παιδιά! Όχι ρε παιδιά! Όχι ρε παιδιά, μια χαρά είμαι εγώ εδώ πέρα, έχω βολευτεί! Μην ενοχλείτε! Να απαντηθώ. Απάντησε. Έλα, Στάκα, τι έγινε? Όλα οκ. Όχι. Άφημα να το φάω το. Μην τον αφήσεις. Κόφε εδώ και δύο. Κρύψε το όπλο. Ποτέ δεν μ' αφήνεις βρε γάμο το. Ποτέ δεν μ' αφήνεις. Κοιτά βρε. Μαζέψε τους κάλικες από το πάρκινγκ. Μην ξημερώσεις κι ένα απαιτείο μάχης. Δίνει και διαταγές ο μαλάκα. Έχει δίκιο. Εγώ κάλικες δεν μαδεύω. Για τη Σιλβή λέω, ρε, έχει δίκιο. Κάτω ρε τώρα! Όπα, φίλε! Όπα ρε φίλε! Όπα! Τι πρόβλημα υπάρχει ρε παιδιά, να το συζητήσουμε. Κάτω ρε! Κάτω! Σκάσε! Σκόσε, θα στην ανάψω. Λοιπόν, με λίγα λόγια, γιατί το παιδί χάνει εύκολα την ψυχραιμία του. Δεν με πεις. Εντολές ακολουθούσαμε. Ο Μάτσουλας σας έστειλε. Ναι. Γιατί? Για αντίπεινα που του χαλάσει το μαγαζί. Αυτός χάλασε αυθεντικό μας και κάνει και αντίπεινα. Ορίστε. Ούτε εγώ κατάλαβα ρε παιδιά. Αλήθεια. Μπορείτε να το παραλάβετε. Ο Μάτσουλας καθάρισε το αφεντικό μας και μας κάνει αντίπεινα για το κολομάγαζο. Όπα παιδιά, παρεξήγηση. Το αφεντικό μας δεν έχει ιδέα για τον φόνο. Και γιατί κρύβεται? Γιατί έμαθε ότι το ψάχνετε. Και εσείς στη θέση του το ίδιο θα κάνετε. Και γιατί να σας πλησιάσουμε ρε. Με σκοτώνεις ό,τι ένα γουστάρεις, γιατί να σου πω ψέματα. Πού κρύβεται? Δεν ξέρω. Είπαμε. Όχι περιττές κουβέντες. Αλήθεια σου λέω. Από το τηλέφωνο μας δίνει εντολές. Άφημα να τους καθαρίσω. Ούλος θα σκέφτομαι. Τον ένα τουλάχιστον. Σκάσε ρε! Λοιπόν, όταν σας ξαναπάρει τηλέφωνο, πείτε του να βγει από την τρύπα του και να έρθει να μιλήσουμε. Μια εβδομάδα καιρό του δίνω. Αλλιώς να σκάψει μια μεγαλύτερη τρύπα και να θαυτεί μονάχα. Πάμε ρε. Να τους ρίξω στα πόδια έτσι λίγο. Μου το πείσμα σου. Ο Μάτσουλας θα γρέψει περισσότερο τώρα. Πού πας? Εδώ θα τους αφήσουμε. Χέστηκα. Εγώ τους καθάρισα. Θα πρέπει να βγαίνω πριν από την τζία. Μου έχεις τον παπάρα τον άφωνο να τραγουδάει τα σουξέ και εγώ βγαίνω το ετάκι με το ξέκολο. Αν θέλεις όλο να πας στη Σκάλα, ο Ροπού, ξέρω και ένα μαγαζί που μετά τις 4 βγάζει και πατσά. Άμα δεν ξαναδώ να πλένει χέρι επάνω, θα το κόψω τη ρίδα. Ορίστε. Μπορώ επίσης να σε κάνω τραγουδά στα Καρδερίνα. Την εννοηθήκαμε. Απολύτως. Να σκεράσω κάτι. Δεν πίνω τα δουλεύω. Θα πιστεύουμε, είσαι καλοπληρωτής. Γι' αυτό και εμείς θα σου κάνουμε μόνο 40% αύξηση από τον επόμενο μήνα. Τι? 40% αύξηση μόνο για σένα. Με ξέρετε. Πού να τα βρω ρε παιδιά, 10 τραπεζάκια έχω κιόλα. Βάλε κι άλλα. Θρύμωξε τα λίγο, θα χωρέσουνε να σου δείξω. Όχι. Υπάρχει και λύση να το κλείσει τελείως. Ευχαρίστως να βοηθήσουμε. Όχι εντάξει, θα τα βρω. Αφού θα τα βρεις, τι μας παιδεύεις τότε? Αλλά δεν θέλω να τον γνωρίσω. Και θα ξεσπάσεις τη Σιλβή. Θα τον αφήσεις να ξεσπάσεις τη Σιλβή. Δεν μπορούμε να αφήσουμε τη Σιλβή στα χέρια του. Ο Μάτσουλας είναι αδίστακτος. Θα μας τη στείλει πίσω σε συσκευασία δώρο. Ρε παιδιά, δεν μπορούμε να το βρούμε κάπως αλλιώς. Είναι ανάγκη να έρθω σε επαφή κατευθείαν μούρι με αυτόν τον αγριάνθρωπο. Μάτσουλα θα σου καμεί! Ποιος? Συγγνώμη. Αφεντικό γυναίκα σου. Σαν να μην μου φτάνει ο αέρας ένα πράγμα. Α! Κάζα, τι αστεία είναι αυτά! Πάρ' το αφεντικό. Το πάρω να το κάνω τι! Άμα αρχίσει το πανηγύρι, μην είσαι άοπλος. Ποιο πανηγύρι? Να κουβεντιάσουμε πάμε ήρεμα και πολιτισμένα. Για κάντε μου τη χάρη.
Εμείς θα την κάνουμε, ο Μάθουλας θα την κάνει, το μάθημα έχει τιμένη με καμιά κοθαριά νοματέους. Τι λέει? Εμείς να την κάνουμε, ο Μάθουλας... Τελείωσε! Εγώ όπλο δεν πιάνω. Πιάσε καμιά προσευχή τότε, θα σου χρειαστεί. Αυτή είναι. Μάλλον. Δεν πρέπει να βγούμε. Θα μας κάνουν θύμα. Κόψε τις μαλακίες, ρε. Αφού με προκαλεί ο μαλάκας. Παιδιά θα... Πού είσαι, να έρθουμε να σε πάρουμε? Κολλά μαξό. Α, καλή όρεξη. Άμα μάθω κάτι θα σου τηλεφωνήσω. Τον έχει τραπεζώσει ο Μάτσουλας. Τα κίμιασα με το Μάθουλα και η Σιλβί μου κινδυνεύει. Λαδαρέ, θα πάρω ένα από εδώ, θα αρχίσω να καθαρίζω κόσμο, το λέω. Χαλάρωσε, ρε. Πώς να χαλαρώσω, πώς, Εμείς μαλακιδόμαστε και η Σιλβί μου μπορεί να... Λαδαρέ, το πασουμάκι της, το αριστερό. Φέτες θα τον κόψω το μπούσι το στάκα, φέτες. Θα στο βρούμε πρώτα και χάρισμά σου. Λάζαρε! Δεν ξέρω που είμαι, τσακιστείτε να με βρείτε! Τι είναι εδώ, που είμαι? Τι είμαι εδώ, τι είναι εδώ, πού είμαι? Στο καρνάιο. Στο καρνάγιο. Δεν ξέρω, έχει πολλά. Σε ποιο καρνάγιο? Μίλαντε, τι κοιτάς? Στο Λαύριο. Στο Λαύριο. Στο Λαύριο. Σιλβί, πού είσαι? Πες μου που είσαι, σε παρακαλώ, μίλησέ μου. Έχω το πασουμάκι σου. Σιλβί, το κλείσε. Φύγαμε για Λαύριο.